Yo quiero que a mí me entierren como a mis antepasados. Yo quiero que a mí me entierren como a mis antepasados. En el vientre oscuro y fresco de una vasija de barro. Περού, μια χώρα μαγική, μια χώρα που η ιστορία είναι ζωντανή, γεγονός που το βλέπει κανείς σε όλες τις εκφάνσεις της καθημερινής ζωής. Πέρα όμως από την ιστορία, υπάρχει σκληρή πραγματικότητα, την οποία ζουν οι περισσότερες χώρες της Λατινικής Αμερικής, με τις στρατείες των ανέργων, τις απέραντες παραγκουπόλεις, την προκλητική αφέμαξη που υφίστανται από τον πλούσιο βορρά. Οι δικτατορίες, τα χρόνια του Αντάρτικου που άφησαν πίσω τους χιλιάδες νεκρούς, η οικονομική κρίση και η μόνιμη διαφορά του πολιτικού συστήματος έχουν δημιουργήσει τις ιδανικές συνθήκες για τη γέννηση μιας ακόμα Βενεζουέλας ή Βολιβίας στη Νότια Αμερική. Ευτυχώς για πολλούς, δυστυχώς για περίπου άλλους τόσους, οι τελευταίες εκλογές ανέδειξαν πρόεδρο τον αντιτσαβίστα Αλάν Γκαρσία, πρόεδρο και στην περίοδο 1985-1990 που άφησε τη χώρα στο οικονομικό χάος και στο έλεος των ανταρτών. Μπορεί το νόμισμα να έχει σταθεροποιηθεί και οι δείκτες της οικονομίας να βρίσκονται σε απείρως καλύτερη κατάσταση από την προηγούμενη δεκαετία. Μπορεί η τουριστική μηχανή να προχωρά με βήμα ταχύ και η χώρα να εκμεταλλεύεται τον άφθονο ορυκτό πλούτο της, έχοντας μάλιστα αρχίσει τα τελευταία χρόνια να αναπτύσσει και την πετρελαϊκή βιομηχανία της. Όμως ο πλούτος αυτός μένει απρόσιτος για πάνω από το 50% του πληθυσμού που ζει κάτω από το όριο της φτώχειας. Η ανεργία φτάνει το 25% και η παιδική θνησιμότητα αγγίζει το 30%. Στην πρωτεύουσα Λίμα ζουν περίπου 8 εκατομμύρια άνθρωποι. Στην περίμετρο της πόλης όμως, που εξαπλώνεται με ραγδαίους ρυθμούς, συγκεντρώνονται εκατομμύρια απόκληροι, φτωχοί ηθαγενείς, δημιουργώντας τα Pueblos Jóvenes, παραγκουπόλεις που κάνουν τις φαβέλες του Ρίο να μοιάζουν με ακριβές συνοικίες. Η περιοχή Πατσακούτεκ είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα. Εκατομμύρια άνθρωποι μένουν εδώ όπως στιβαγμένοι σε καλύβες από καλάμια και χαρτόνι, χωρίς νερό και στοιχειώδεις συνθήκες υγιεινής. Εδώ είμαστε ξεχασμένοι στη γη του τίποτα. Πριν από μερικές ημέρες ήρθε στην περιοχή ο πρόεδρος, αλλά όχι εδώ, πιο ψηλά, στη Βία Σαλβαδόρ, και τους υποσχέθηκε φως και νερό. Εδώ όμως δεν ήρθε. Κι ούτε εμείς έχουμε φως, ούτε πόσιμο νερό, ούτε δρόμος. Εγώ ζω εδώ 10 χρόνια και δείτε πώς είμαστε. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Μια οικογένεια 6 ατόμων ζει με 6 όλη την ημέρα. Δηλαδή κάτι περισσότερο από $1,5. Και αυτό επαρκεί μόνο για το μεσημεριανό φαγητό. Το βράδυ δεν έχει. Και οι μητέρες που μαγειρεύουν για τα παιδιά της περιοχής βάζουν λεφτά από την τσέπη τους, χωρίς κρατική βοήθεια. Ανάλογη είναι και η κατάσταση στον καταβλισμό Μοτούπε. Ίσως λίγο καλύτερη, μιας και αυτός ο καταβλισμός είναι παλαιότερος και οι καλύβες από χαρτόκουτα έχουν αντικατασταθεί από πλήθυνα σπιτάκια. Σχολείο υπάρχει, ιατρική φροντίδα επίσης, αλλά όπως θα δούμε και παρακάτω δεν επαρκεί. Για την κατάσταση της παραγκουπόλης μας μίλησε και ο Μιγγέλ Ουμπέρτο Αγκίρε, διευθυντής του ραδιοπρογράμμας Περού, της μεγαλύτερης και εγκυρότερης ραδιοφωνίας της χώρας, δίνοντάς μας στοιχεία που σοκάρουν. Στη Λίμα ζουν επισήμως 6,5 εκατομμύρια άνθρωποι και στις παραγκουπόλεις που βρίσκονται στην περίμετρο περίπου 4 εκατομμύρια. Τα πραγματικά όμως νούμερα είναι μεγαλύτερα. Ο πληθυσμός αυτή τη στιγμή στη Λίμα πρέπει να φτάνει τα 8 εκατομμύρια και στις παραγκουπόλεις τα 6 εκατομμύρια. Αυτοί οι άνθρωποι ήρθαν από την επαρχία προκειμένου να βρουν καλύτερες συνθήκες ζωής και τους είδατε πώς ζουν. Πόσο χειρότερα θα μπορούσαν να ζουν στον τόπο από που ήρθαν? Και το σημαντικό είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι κατά 70% αντιστοιχούν σε μια δεύτερη γενιά. Το μέσο μηνιαίο εισόδημα είναι περίπου $80, τη στιγμή που σε αρκετές περιοχές δεν ξεπερνά τα $30. Και η φτώχεια είναι εκείνη που αναγκάζει ακόμα και σήμερα, μετά την εξάρθρωση των αντάρτικων κινημάτων, όλο και περισσότερους Ρεσίβιους Ινδιάνους να κατεβαίνουν στα παιδινά, διαιωνίζοντας την εξάπλωση των παραγκουπόλων, αναζητώντας ένα λατινοαμερικάνικο όνειρο.
πίσω στη Μοτούπε και σε ένα από τα κομεδόρες ποπουλάρες, σε μετάφραση λαϊκά εστιατόρια. Τέτοια εστιατόρια υπάρχουν αρκετά σε κάθε Παραγκούπολη. Η λειτουργία τους είναι απλή. Μητέρες από την περιοχή συμβάλλουν οικονομικά ή σε είδος και προσφέρουν εθελοντικά την εργασία τους, μαγειρεύοντας κάθε μέρα για τα παιδιά της περιοχής. Μερικά από αυτά τα εστιατόρια λειτουργούν και για άπορους. Δύσκολο να τους ξεχωρίσεις όμως. Στην περιοχή μας υπάρχουν 27 λαϊκά εστιατόρια και αυτά λειτουργούν με δικά μας χρήματα. Παλιότερα είχαμε κάποια στήριξη επί κυβερνήσεων Φουχιμόρι, αλλά τώρα τίποτα. Ούτε καν έχουν έρθει για να δουν την κατάστασή μας. Εδώ έρχονται περίπου 40 άτομα τη μέρα και ό,τι βλέπετε το έχουμε φτιάξει μόνοι μας. Το μέρος εδώ όταν ήρθαμε ήταν αμόλοφη, χωρίς τίποτα. Λίγο πιο πάνω βρίσκεται ακόμα ένα κόμεδο ποπουλάρ που λειτουργεί μόνο για παιδάκια. Οι άνθρωποι με το που μας είδαν μας καλοδέχτηκαν και προθυμοποιήθηκαν αμέσως να μας μιλήσουν, μη ρωτώντας καν από πού είμαστε. Δείτε την κατάσταση που ζούμε. Εδώ έρχονται περίπου 35 παιδιά κάθε μέρα και επιμονή μου βάσεως 10 από αυτά κατά μέσο όρο είναι άρρωστα. Εγώ που ζω εδώ τόσα χρόνια, γνωρίζω αυτές τις οικογένειες και αυτά τα παιδιά. Δεν μπορούν να διαθέσουν ούτε ένα σόλ για το φαγητό τους. Και αυτό που κάνουμε είναι κάθε οικογένεια να διαθέτει τουλάχιστον ένα μενού την ημέρα ώστε να συμπληρώνεται το μεσημεριανό τους φαγητό. Και είναι αδιανόητο να ζητήσει κανείς χρήματα από αυτούς τους ανθρώπους γιατί δεν πρόκειται να έρθει κανένας. Υπάρχει ιατρείο, αλλά είναι λίγο μακριά. Αλλά επειδή έχει πολύ φόρτο εργασίας, είναι πολύ δύσκολο να εξεταστεί κάποιος αμέσως. Αν πληρώσει, βέβαια, τότε είναι διαφορετικά. Τουλάχιστον στην περίοδο Φουχιμόρι είχαμε στήριξη. Παρόλα όσα έκανε, πρέπει να πούμε την αλήθεια. Είχαμε βοήθεια. Ρίξτε μια ματιά στους δρόμους. Η πλειοψηφία του κόσμου εδώ είναι άνεργη. Μακάρι να κινητοποιηθεί η κυβέρνηση. Η κατάσταση που βλέπετε κρύβεται και εδώ δεν έρχονται ούτε τηλεοράσεις ούτε δημοσιογράφοι. Οι συνθήκες υγιεινής είναι υποτυπώδεις. Πόσιμο νερό μεταφέρατε με βιτία και ηλεκτρικό μπήκε μόλις τα τελευταία χρόνια. Το ιατρείο βρίσκεται λίγο παρακάτω, αλλά οι γιατροί απελπισμένοι μας περιγράφουν την κατάσταση, εκλιπαρώντας να φτάσει η φωνή τους στα αυτιά της κυβέρνησης. Αυτό το ιατρείο καλύπτει τις ανάγκες της περιοχής, στην οποία ζουν περίπου 15.000 κάτοικοι. Και δουλεύουμε εδώ συνολικά 3 γιατροί, 2 στην πρωινή βάρδια και 1 στην απογευματινή, Δευτέρα έως Σάββατο από τις 8 το πρωί έως 8 το βράδυ. Ασθενοφόρο δεν υπάρχει, θα μας στείλουν μόνο να το ζητήσουμε από κάποιο νοσοκομείο. Η αποστολή μας εδώ είναι περισσότερο η πρόληψη και η ενημέρωση των κατοίκων. Γι' αυτό συχνά γυρίζουμε από σπίτι σε σπίτι, ενημερώνοντας τους κατοίκους για ασθένειες ή για τα προγράμματα εμβολιασμού. Το 60% των ασθενών που έρχεται εδώ είναι παιδιά. Περισσότερο για παιδικές αρρώστιες και αναπνευστικά προβλήματα λόγω της ατμόσφαιρας, η οποία εξαιτίας της άμμου και της σκόνης είναι βεβαρημένη. Επιπλέον, έχουμε πολλές περιπτώσεις ανθρώπων με ψυχολογικά προβλήματα και επίσης περιπτώσεις ενδοοικογενειακής βίας. Αλλά σκεφτείτε το πάλι, είμαστε μόνο 3 γιατροί, ένας για κάθε 5.000 ανθρώπους. Αυτό που είδατε είναι μόνο ένα μέρος της πραγματικότητας που βιώνει σήμερα η χώρα μας. Σε περιοχές όπως το Πούνο ή το Μάδρε del Dios, η κατάσταση είναι χειρότερη. Οι κυβερνήσεις θυμούνται αυτούς τους ανθρώπους μόνο τις προεκλογικές περιόδους. Μοιράζουν υποσχέσεις, αλλά η κατάσταση παραμένει όπως την είδατε. Παλιότερα, την εποχή που δρούσε το φωτεινό μονοπάτι, η κυβέρνηση ενίσχυε αυτούς τους ανθρώπους, είτε για να εξαγοράσει κατά κάποιο τρόπο τις πληροφορίες που τις παρήχαν, ώστε να εξουδετερώσει την ηγεσία των ανταρτών, είτε για να εξασφαλίσει την αποστασιοποίησή τους από τα επαναστατικά κινήματα. Αυτός ο κόσμος που έχει μαζευτεί στην περίμετρο της Λίμα φανερώνει το μεγάλο πρόβλημα της εσωτερικής μετανάστευσης που βασανίζει το Περού. Μεγάλο μέρος αυτού του πληθυσμού άρχισε να έρχεται με την εμφάνιση του Αντάρτικου. Όμως η μετανάστευση των αγροτών στη Λίμα, εκτός από την τρομοκρατία, οφείλεται σε μεγάλο βαθμό και στην έλλειψη αγροτικής πολιτικής. Οι αγρότες ήταν αδύνατο να διαπραγματευτούν τις τιμές των προϊόντων τους. Πληρώνονταν ελάχιστα και οι τιμές στα αστικά κέντρα ήταν ως και 10 φορές υψηλότερες. Σε όσους καλλιεργούσαν κόκα έδωσαν μεν κίνητρα για να αλλάξουν το είδος της καλλιέργειας, όμως αυτό ήταν δώρο-άδωρο,
αφού δεν προστάτευσαν τις τιμές των προϊόντων, με αποτέλεσμα την πλήρη εξαθλίωση του αγροτικού πληθυσμού. Εδώ και μερικά χρόνια έχουμε απαλλαγή από την τρομοκρατία στην οποία κατέληξε το φωτεινό μονοπάτι. Το κράτος όμως δεν έδωσε κίνητρα στους ανθρώπους να επιστρέψουν στον τόπο καταγωγής τους. O la cámara traviesa. La cámara traviesa. La cámara traviesa. O permiso. Oh, permiso. O no quiero. Para llevar a provincias y educar en la planificación. Επιπλέον, δεν υπάρχει καμιά ενημέρωση γύρω από τον οικογενειακό προγραμματισμό. Είδατε ότι όσο πιο φτωχή είναι μια οικογένεια, τόσο περισσότερα παιδιά έχει. Επί κυβερνήσεων Φουχιμόρη δημιουργήθηκε τεράστιο σκάνδαλο όταν αποκαλύφθηκε ότι σε αγρότισσες που πήγαιναν να γεννήσουν στα τοπικά κέντρα υγείας, κατά τη διάρκεια της γέννας, τους έκαναν στήρωση, χωρίς καμιά εξουσιοδότηση και χωρίς καν να τις ενημερώσουν μετά, πρακτική που σίγουρα εφαρμόστηκε κατόπιν άνωθεν εντολών. Se les cortaba, se les operaba para que no vuelvan a tener más hijos sin consentimiento. Πέρα μας από τις παραγκουπόλεις, η καθημερινότητα για τη μεσαία τάξη, αν μπορούμε να την αποκαλέσουμε έτσι, δεν είναι εύκολη. Η Τζοάννα Γκονζάλες είναι ένα νέο κορίτσι 27 χρονών, μία από τις χιλιάδες ανήπαντρες μητέρες που ζουν με την οικογένειά τους και αντιμετωπίζουν καθημερινά τον εφιάλτη της ανεργίας ή της υπαπασχόλησης. Η Τζοάννα δεν ξέρει περισσότερα από ότι εμείς για τις παραγκουπόλεις της χώρας της. Ξέρει απλώς ότι υπάρχουν, αλλά όχι λεπτομέρειες. Άλλωστε, για πρώτη φορά πήγε να δει από κοντά την κατάσταση μαζί μας. Οι περισσότεροι δεν πρόκειται να πάνε ποτέ και εικόνες σαν αυτές που συλλέξαμε τις βλέπουν μόνο από την τηλεόραση. Όνειρό της να καταφέρει να φύγει από τη χώρα για την Ευρώπη. Θέλει να πάει στην Ισπανία, να εργαστεί και να συνεχίσει τη ζωή της εκεί. Θέλω να φύγω από το Περού. Εδώ δεν υπάρχει δουλειά. Σε παίρνουν μόνο για 3 μήνες και μετά σε απολύουν χωρίς αποζημίωση, χωρίς τίποτα. Εδώ δεν μπορείς να ασκήσεις το επάγγελμά σου. Η Λίμα έχει τους πιο μορφωμένους οδηγούς ταξί στον κόσμο. Και ξέρεις γιατί? Γιατί οι περισσότεροι είναι μορφωμένοι με πτυχία που δεν μπορούν όμως να βρουν άλλη δουλειά. Δεν είμαι η μόνη που θέλει να φύγει. Προσπαθώ πολύ να αποκτήσω χαρτιά για να φύγω από τη χώρα και πιστεύω ότι τελικά θα τα καταφέρω. Ναι, είμαι χαρούμενη που θα φύγω. Αγαπώ τη χώρα μου, αλλά δεν μπορώ να ζήσω εδώ και δεν μπορώ να κάνω τίποτα άλλο. Ξέρω ότι θα μου στοιχήσει, αλλά είναι ο μόνος τρόπος για να προχωρήσω. No se acaba el mundo cuando un amor se va. No se acaba el mundo y no se derrumbará. Si fue verdadero, tras sus huellas volverá. Si no fue sincero, otro lo reemplazará. No se acaba el mundo cuando un amor se va. No se acaba el mundo y no se derrumbará. No hay lluvia en el alma que no acabe con un sol y se limpie el cielo cuando deja de llover.